Η σκόνη σηκώθηκε σαν μικρό σύννεφο στο χωματόδρομο, πνίγοντας τον ήλιο του μεσημεριού. Ο θόρυβος του κινητήρα ακούστηκε από μακριά, αρχικά σαν ένα βουητό, μετά σαν ένα βρυχυθμό που έσπασε την ησυχία του χωριού, που μέχρι πριν λίγο μοσχοβολούσε θυμάρι και ξεραμένο χώμα. Η Ελένη, στέκοντας στην αυλή της, με το χέρι σκιασμένο πάνω από τα μάτια της, παρακολουθώντας την πορεία του αυτοκινήτου που πλησίαζε. Ήταν ένα ακριβό αυτοκίνητο, ένα μοντέλο που δεν είχε ξαναδεί ποτέ σε αυτό το απομονωμένο χωριό, ένα μαύρο, λαμπερό θηρίο που φάνταζε ξένο και απειλητικό μέσα στην απλότητα του τοπίου. Τα παιδιά της, ο Γιώργος και ο Κωστής, έπαιζαν λίγο πιο πέρα, μερικά βότσαλα και ένα σκουριασμένο κουβαδάκι, φτιάχνοντας πύργους στην άκρη του δρόμου. Όταν άκουσαν τον ήχο, γύρισαν και αυτά το κεφάλι. «Μαμά, μαμά, δες!» «Ένα μεγάλο αμάξι», φώναξε ο Γιώργος, δείχνοντας με το μικρό του δάχτυλο. Ο Κωστής, μικρότερος, απλώς άνοιξε τα μάτια του διάπλατα, εντυπωσιασμένος από τη λάμψη και το μέγεθος. Η καρδιά της Ελένης χτύπησε δυνατά. Δεν ήξερε γιατί, αλλά ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι, μια καθόριστη ανησυχία που της έκοψε την ανάσα. Αυτό το αυτοκίνητο δεν ανήκε εδώ. Αυτό το αυτοκίνητο έφερνε κάτι που δεν ήθελε να αντιμετωπίσει. Ένας κακός ιονός. Το ήξερε. Οι χωρικοί άρχισαν να ξεπροβάλλουν από τις αυλές τους, με βλέμματα περίεργα, ψιθυρίζοντας, προσπαθώντας να μαντέψουν ποιος να ερχόταν με τέτοιο όχημα. Η Ελένη δεν τους έδωσε σημασία. Τα μάτια της ήταν καρφωμένα στο αυτοκίνητο που τώρα σταματούσε στην πλατεία, μπροστά από το καφενείο. Ένας άντρας βγήκε, ψηλός, με ένα κοστούμι που φαινόταν να έχει κοπεί πάνω του, με μαλλιά καλοχτενισμένα και ένα πρόσωπο που. Ένα πρόσωπο που η Ελένη ήθελε να έχει ξεχάσει για πάντα. Ο Ανδρέας. Το όνομά του ήρθε σαν χτύπημα στο κεφάλι της, αντιχώντας μέσα στο κενό που είχε προσπαθήσει τόσο σκληρά να χτίσει γύρω του. 3 χρόνια. 3 χρόνια από τότε που είχε εξαφανιστεί, αφήνοντας την πίσω, μόνη με 2 μικρά παιδιά και μια σπασμένη καρδιά. Και τώρα ήταν εδώ, ξαφνικά, σαν φάντασμα από ένα παρελθόν που νόμιζε ότι είχε θάψει τόσο βαθιά που κανείς δεν θα το έβρισκε ποτέ. Τα παιδιά, αθώα, ακόμα εντυπωσιασμένα από το αυτοκίνητο, άρχισαν να τρέχουν προς την πλατεία. «Όχι!» ψιθύρισε η Ελένη, το χέρι της τινάχτηκε για να τα συγκρατήσει, αλλά ήταν ήδη αργά. Ο Γιώργος και ο Κωστής είχαν φτάσει κοντά στην πλατεία, κοιτάζοντας το μαύρο αμάξι με θαυμασμό. Ο Ανδρέας, έχοντας βγει από το αυτοκίνητο, δεν τους είχε προσέξει ακόμα. Το βλέμμα του σάρωνε το χωριό, σαν να αναζητούσε κάτι, σαν να έψαχνε για κάτι που είχε αφήσει πίσω. Η Ελένη ένιωσε ένα παγωμένο ρεύμα να διαπερνά το κορμί της. Ποιος επέστρεφε και γιατί? Και γιατί ένιωθε αυτή την απειλή να την πνίγει, σαν το σφίξιμο ενός αόρατου χεριού. Εκείνη την ώρα, καθώς ο Ανδρέας έστρεψε το κεφάλι προς την πλευρά της, η Ελένη γύρισε απότομα και άρχισε να τρέχει προς το σπίτι της, τραβώντας τα παιδιά από το χέρι. «Πάμε σπίτι, παιδιά!» «Έχω δουλειά», είπε με φωνή που προσπαθούσε να ακούγεται σταθερή, αλλά που πρόδιδε τον πανικό της. Ο Γιώργος και ο Κωστής, ξαφνιασμένοι από την απότομη αλλαγή διάθεσης της μαμάς τους, την ακολούθησαν χωρίς αντίρρηση. Η Ελένη μπήκε στο μικρό της σπίτι, κλείνοντας την πόρτα με ένα βουβό κρότο, σαν να προσπαθούσε να κρατήσει έξω όλο τον κόσμο, όλο το παρελθόν που ξαφνικά είχε εισβάλει. Ακουμπισμένη στην πόρτα, προσπάθησε να πάρει μια βαθιά ανάσα, αλλά ο αέρας δεν έμπαινε στα πνευμόνια της. Η εικόνα του Ανδρέα, πιο επιβλητικός, πιο κύριος από ποτέ, ήταν καρφωμένη στο μυαλό της. Τα παιδιά την κοίταξαν με τα μεγάλα τους, αθώα μάτια. «Μαμά, γιατί φύγαμε?» ρώτησε ο Γιώργος. Η Ελένη χαμογέλασε με δύναμη. «Δεν φύγαμε, αγάπη μου. Απλώς πεινούσαμε», είπε, προσπαθώντας να τους αποσπάσει την προσοχή. Έβαλε ένα πιάτο φαγητό μπροστά τους, λίγες ελιές και ψωμί, το λιτό γεύμα που τους έτρεφε κάθε μέρα, το γεύμα που είχε μάθει να φτιάχνει με αγάπη και φροντίδα, από το τίποτα. Η Ελένη προσπάθησε να αγνοήσει την ανησυχία που την έπνιγε, εστιάζοντας στην απλή ευτυχία των παιδιών της. Τα χαμόγελά τους, οι παιδικές τους ιστορίες, ήταν το καταφύγιό της. Το μόνο που την κρατούσε όρθια. Κάθε βράδυ, καθώς τους διάβαζε ένα παραμύθι, η καρδιά της γέμιζε με μια αγάπη τόσο μεγάλη, τόσο ισχυρή, που έκανε όλες τις πληγές του παρελθόντος να μοιάζουν μικρές, ασήμαντες. Αλλά δεν ήταν. Μέσα της, η πληγή ήταν βαθιά και ανοιχτή, μια τελείωτη αίσθηση εγκατάλειψης και προδοσίας. Είχε μάθει να ζει με αυτήν, να την κρύβει, να τη μετατρέπει σε δύναμη, σε ατσάλινη θέληση για να προστατέψει τα παιδιά της από τον κόσμο, από τις κακίες του, από τους ανθρώπους που έφευγαν. Το απόγευμα, καθώς ο ήλιος άρχισε να δύει, βάφοντας τον ουρανό σε αποχρώσεις του πορτοκαλί και του μοβ, η Ελένη βγήκε με τα παιδιά στην πλατεία.
Ο ήχος των τζιτζικιών ήταν το μόνο πράγμα που έσπαζε την ησυχία, ένας ήχος τόσο γνώριμος, τόσο καθησυχαστικός. Τα παιδιά έτρεχαν και γελούσαν, ενώ η Ελένη καθόταν σε ένα παγκάκι, παρακολουθώντας τα. Έμοιαζε δυνατή, αλίγιστη, μια γυναίκα που είχε σηκώσει μόνη της το βάρος της ζωής, αλλά μέσα της ήταν εύθραυστη, σαν γυαλί. Ξαφνικά, είδε τη φίλη της, την Κατερίνα, να τρέχει λαχανιασμένη προς το μέρος της. Το πρόσωπο της Κατερίνας ήταν κόκκινο, γεμάτο ανησυχία και θυμό. Η Ελένη ένιωσε πάλι το σφίξιμο στο στομάχι. «Ελένη! Δεν θα το πιστέψεις», είπε η Κατερίνα, φτάνοντας κοντά της και βάζοντας τα χέρια της στα γόνατά της για να πάρει ανάσα. «Τι έγινε, Κατερίνα?» ρώτησε η Ελένη, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της ήρεμη. «Πρέπει να φύγουμε από εδώ, τώρα». «Πρέπει να φύγεις από το χωριό», είπε η Κατερίνα, κοιτώντας την Ελένη με αγωνία. Η Ελένη σήκωσε ένα φρύδι. «Γιατί?» «Τι λες?» Η Κατερίνα πήρε μια βαθιά ανάσα. Είναι αυτός. Ο Ανδρέας. Επέστρεψε». «Το είδα», είπε η Ελένη, το βλέμμα της ήταν σκοτεινό. «Ναι, αλλά δεν είναι μόνος του», ψιθύρισε η Κατερίνα. «Έχει μαζί του μια γυναίκα. Μια άλλη γυναίκα. Λένε ότι είναι η αραβωνιαστικιά του. Το χωριό βουίζει». Η Ελένη πάγωσε. Η καρδιά της σταμάτησε για μια στιγμή, μετά άρχισε να χτυπάει με τρελή ταχύτητα. Όλα τα συναισθήματα που είχε προσπαθήσει να θάψει, ο θυμός, ο πόνος, η προδοσία, ανέβηκαν στην επιφάνεια με μια βίαιη ορμή. 3 χρόνια, ψιθύρισε. 3 χρόνια από τότε που έφυγε. Η φωνή της ήταν μόλις ακουστή, γεμάτη πίκρα. Η Κατερίνα την κοίταξε με συμπόνια. «Ξέρω, αγάπη μου. Ξέρω. Αλλά πρέπει να είσαι δυνατή τώρα. Για τα παιδιά». Η Ελένη ένιωσε τον κόσμο να γυρίζει γύρω της. Το μυαλό της προσπαθούσε να επεξεργαστεί την πληροφορία. Αραβωνιαστικιά. Ο Ανδρέας. 3 χρόνια. Όλα αυτά τα χρόνια που η ίδια πάλευε για να τους μεγαλώσει, εκείνος είχε προχωρήσει. Είχε χτίσει μια νέα ζωή, με μια άλλη γυναίκα. Η αλήθεια ήταν σκληρή, αμήλικτη. Η Κατερίνα της έπιασε το χέρι. «Προσπάθησε να τους αποφύγεις. Μην τους δώσεις την ικανοποίηση». Η Ελένη δεν απάντησε. Τα παιδιά έτρεξαν κοντά τους, ο Κωστής την αγκάλιασε σφιχτά. Η Ελένη ένιωσε τη μικρή του ζεστασιά, την αθωότητά του, και αποφάσισε. Δεν θα κρυβόταν. Δεν είχε κάνει τίποτα λάθος. Θα αντιμετώπιζε το παρελθόν της, ομικρόν με τόνο, τι και αν αυτό σήμαινε. Καθώς ο ήλιος έδιε, η Ελένη αποφάσισε να πάει τα παιδιά μια βόλτα στην παραλία, λίγο έξω από το χωριό. Ήταν το αγαπημένο τους μέρος, εκεί που ο ήχος της θάλασσας έπνιγε κάθε σκέψη, κάθε ανησυχία. Περπατούσαν στο χωματόδρομο, τα παιδικά παπούτσια τους άφηναν μικρά ίχνη στη σκόνη. Η Ελένη προσπαθούσε να μιλήσει στα παιδιά για ασήμαντα πράγματα, για τα κοχύλια που θα έβρισκαν, για τα ψάρια που θα έβλεπαν. Αλλά το μυαλό της ήταν αλλού. Ήξερε ότι δεν θα μπορούσε να αποφύγει την αναμέτρηση για πολύ. Και τότε, σε μια στροφή του δρόμου, τους είδε. Ο Ανδρέας, με την ίδια τη γυναίκα στο πλευρό του. Εκείνη ήταν κομψή, με ένα αέρινο φόρεμα και ένα ήρεμο, σχεδόν ενιγματικό, χαμόγελο. Η Ελένη ένιωσε έναν κόμπο στο λαιμό της. Ήταν πιο αδύνατη από τότε που τον είχε γνωρίσει. Η ζωή της είχε αφήσει τα σημάδια της στο πρόσωπό της, στις γραμμές γύρω από τα μάτια της, που τώρα ήταν γεμάτα σοκ, θυμό, αγωνία. Ο Ανδρέας την είδε. Τα μάτια του συναντήθηκαν και για μια στιγμή, ο χρόνος σταμάτησε. Το βλέμμα του ήταν έντονο, γεμάτο ενοχή, αλλά και μια αίσθηση ανακούφισης. «Ελένη», είπε, και το όνομα της ακούστηκε σαν ψίθυρος μέσα στο θόρυβο των κυμάτων. Τα παιδιά, βλέποντας τον πατέρα τους, σταμάτησαν να περπατούν. Ο Γιώργος τον κοίταξε με περιέργεια, ο Κωστής, μικρότερος, κρύφτηκε πίσω από τα πόδια της Ελένης. «Ανδρέα», απάντησε η Ελένη, η φωνή της παγωμένη. «Τι κάνεις εδώ?» Η γυναίκα δίπλα του, η Σοφία, την κοίταξε με ένα διόρατο χαμόγελο. «Ελένη, αυτή είναι η Σοφία». «Συνεργάτιδα μου», είπε ο Ανδρέας, προσπαθώντας να διατηρήσει μια ψυχραιμία που δεν είχε. Η Ελένη δεν της έδωσε το χέρι. «Συνεργάτιδα?» ρώτησε, με μια νότα ηρωνίας. «Ναι, συνεργάτιδα». «Και?» «Φίλη», απάντησε ο Ανδρέας, αμήχανος.
Οι χωρικοί που περνούσαν, σταματούσαν να παρατηρούν, τα βλέμματα τους γεμάτα περιέργεια και κρυφό κουτσομπολιό. Η Κατερίνα, που τους ακολουθούσε από μακριά, εμφανίστηκε απότομα, τα μάτια της γεμάτα οργή. «Ανδρέα, πώς τολμάς να εμφανίζεσαι έτσι?» φώναξε. Ο Ανδρέας αναστέναξε. Η Σοφία του έπιασε διακριτικά το χέρι, σαν να του έλεγε να παραμείνει ψύχρεμος. Η Ελένη δεν μπορούσε να το αντέξει άλλο. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, το κεφάλι της πονούσε. «Πρέπει να φύγω», είπε, τραβώντας τα παιδιά από το χέρι. Ο Γιώργος κοίταξε τον Ανδρέα. «Ποιος είναι αυτός, μαμά?» ρώτησε αθώα. Η Ελένη πάγωσε. Δεν είχε προετοιμαστεί για αυτή την ερώτηση. Ο Ανδρέας έκανε ένα βήμα προς τους. «Είμαι». Άρχισε, αλλά η Ελένη το διέκοψε. «Ελάτε, παιδιά. Πάμε». Η Ελένη προσπάθησε να αποφύγει κάθε περαιτέρω επικοινωνία, αλλά ήταν αδύνατο σε ένα τόσο μικρό μέρος. Την επόμενη μέρα, καθώς πήγαινε τα παιδιά στο μικρό σχολείο του χωριού, είδε το αυτοκίνητο του Ανδρέα παρκαρισμένο μπροστά στο σπίτι της μητέρας του. Το επιβλητικό σπίτι της κυρίας Μαρίας, της πεθεράς της, στεκόταν στην πλαγιά του λόφου, σαν φρούριο. Ένιωσε ένα ρίγος. Η κυρία Μαρία δεν την είχε συμπαθήσει ποτέ. Τη θεωρούσε κατώτερη της, μια απλή χωριατοπούλα που δεν τέριαζε στην οικογένειά τους. Η Ελένη συνέχισε το δρόμο της, αποφασισμένη να μην κοιτάξει πίσω. Ωστόσο, η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Καθώς επέστρεφε από το σχολείο, ακούστηκε μια φωνή πίσω της. «Ελένη!» Ήταν ο Ανδρέας. Η καρδιά της άρχισε να χτυπάει δυνατά. Γύρισε αργά. Ο Ανδρέας ήταν μόνος αυτή τη φορά, το πρόσωπό του γεμάτο αγωνία. «Πρέπει να μιλήσουμε», είπε. Η Ελένη σταύρωσε τα χέρια της στο στήθος. «Δεν έχουμε τίποτα να πούμε». «Ελένη, σε παρακαλώ. 3 χρόνια. 3 χρόνια που δεν υπήρχες. 3 χρόνια που μεγάλωσα μόνη μου τα παιδιά σου. 3 χρόνια που πάλευα για να τους δώσω ένα πιάτο φαγητό. Τώρα θυμήθηκες». Η φωνή της ήταν γεμάτη οργή, οι πληγές της βγήκαν στην επιφάνεια. Ξέρω ότι σε πλήγωσα. Αλλά δεν ήταν όπως φαντάζεσαι», είπε ο Ανδρέας. «Τι δεν ήταν όπως φαντάζομαι?» «Ότι εξαφανίστηκες. Ότι τώρα επέστρεψες με μια φίλη». Η Ελένη ένιωσε την περηφάνεια της να την πνίγει. Ήθελε να εξαφανιστεί. Ξαφνικά, μια άλλη φωνή ακούστηκε. «Ανδρέα, τι κάνεις εδώ?» Ήταν η κυρία Μαρία, η μητέρα του Ανδρέα. Έβγαινε από την αυλή της, με το πρόσωπο της γεμάτο από δοκιμασία. Τα μάτια της καρφώθηκαν στην Ελένη, γεμάτα περιφρόνηση. «Ακόμα με αυτή τη γυναίκα ασχολείσαι», είπε με μια ψυχρή φωνή. «Μην τολμήσεις να την πλησιάσεις, Ανδρέα. Αυτή η γυναίκα δεν είναι κατάλληλη για την οικογένειά μας. Ποτέ δεν ήταν». Η Ελένη ένιωσε ένα χαστούκι. Η οργή της μετατράπηκε σε παγωμένη αποφασιστικότητα. «Κυρία Μαρία, σας παρακαλώ», είπε ο Ανδρέας, το πρόσωπο του κόκκινο από ντροπή και θυμό. «Όχι, Ανδρέα. Είναι καιρός να καταλάβεις ποιος είσαι και που ανήκεις. Αυτή εδώ είναι μια απλή χωριατοπούλα. Έχεις πλέον μια θέση στην κοινωνία. Έχεις μια σύντροφο που σου ταιριάζει», είπε η κυρία Μαρία, δείχνοντας προς την Ελένη με το χέρι της. Η Ελένη δεν περίμενε άλλο. Το κεφάλι της πήρε φωτιά, αλλά η φωνή της παρέμεινε ήρεμη, γεμάτη αξιοπρέπεια. «Δεν χρειάζεται να μου το υπενθυμίσετε, κυρία Μαρία. Ξέρω πολύ καλά ποια είμαι. Και ποια είστε εσείς». Γύρισε την πλάτη της στον Ανδρέα και τη μητέρα του και άρχισε να περπατάει γρήγορα, αποφασισμένη να μην κοιτάξει πίσω. Πίσω της, άκουσε τον Ανδρέα να συγκρούεται σιωπηλά με τη μητέρα του. Άκουσε τη Σοφία να προσπαθεί να τον ηρεμήσει, η φωνή της ψύχρεμη. «Ανδρέα, όχι τώρα», είπε. Η Ελένη δεν ήξερε τι σήμαινε αυτό. Τι ήταν η Σοφία για αυτόν? Γιατί τον υπερασπιζόταν? Και τι θα έκανε τώρα ο Ανδρέας, μετά από όλα αυτά? Η σιωπή που ακολούθησε τις σκληρές κουβέντες ήταν πιο βαριά από χιλιάδες λόγια. Τα παρατεταμένα βλέμματα των χωρικών την ακολουθούσαν, αλλά η Ελένη δεν τα πρόσεξε. Το μόνο που ήθελε ήταν να φτάσει στο σπίτι της, στην ασφάλεια των παιδιών της. Τις επόμενες μέρες, η Ελένη προσπαθούσε να διατηρήσει μια επίφαση κανονικότητας. Ο Ανδρέας, όμως, δεν το έβαζε κάτω. Άρχισε να στέλνει δώρα στα παιδιά, παιχνίδια που δεν είχαν δει ποτέ, ρούχα και γλυκά.
Η Ελένη τα δεχόταν με δυσπιστία, αλλά δεν μπορούσε να αρνηθεί τη χαρά που έβλεπε στα μάτια των παιδιών της. Ο Γιώργος και ο Κωστής, αθώοι και ανυποψίαστοι, αποδέχονταν τα δώρα με ενθουσιασμό. «Μαμά, δες τι μου έφερε ο κύριος Ανδρέας», έλεγε ο Γιώργος, δείχνοντας ένα καινούριο αυτοκινητάκι. Η Ελένη ένιωθε μια μικρή αχτίδα αμφιβολίας να διαπερνά την άμυνά της. Γιατί να το κάνει αυτό? Μια μέρα, ενώ τα παιδιά έπαιζαν στον ανακαινισμένο πλέον παιδότοπο του χωριού, η Ελένη είδε τη Σοφία να την πλησιάζει. Η Σοφία καθόταν σε ένα παγκάκι, κοιτάζοντας τα παιδιά. Ο Ανδρέας παρατηρούσε από απόσταση, κρυμμένος πίσω από ένα δέντρο, σαν να φοβόταν να πλησιάσει. Η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. Η Σοφία σηκώθηκε και ήρθε δίπλα της. «Ελένη, πρέπει να μιλήσουμε», είπε. Η φωνή της ήταν ήρεμη, χωρίς ίχνος ηρωνίας ή υπεροψίας. Η Ελένη την κοίταξε καχύποπτα. «Τι θες? Να μου πεις πόσο υπέροχη είναι η ζωή σας?» «Όχι», απάντησε η Σοφία, «θέλω να σου πω την αλήθεια. Την αλήθεια για τον Ανδρέα. Και για μένα». Η Ελένη τη ρώτησε. «Τι εννοείς?» Η Σοφία πήρε μια βαθιά ανάσα. «Η σχέση μου με τον Ανδρέα ήταν προσποιητή. Ήταν για επαγγελματικούς λόγους. Είμαι η συνεργάτιδά του, η δικηγόρος του. Όχι η σύντροφός του». Η Ελένη έμεινε άφωνη. «Τι λες?» «Ο Ανδρέας δεν σε εγκατέλειψε, Ελένη. Η μητέρα του τον ανάγκασε να φύγει. Τον απείλησε. Τον έδιωξε από το σπίτι, από την οικογένειά του, αν δεν σε άφηνε. Πίστευε ότι δεν ήσουν αρκετά καλή για εκείνον. Ότι δεν τέριαζε στην εικόνα που είχε για το γιο της». Τα λόγια της Σοφίας ήταν σαν χαστούκι για την Ελένη. Όλα όσα πίστευε, όλες οι πεποιθήσεις της, άρχισαν να καταραίουν. «Τότε γιατί δεν μου το είπε?» «Γιατί δεν με πήρε μαζί του?» ρώτησε, η φωνή της τρεμάμενη. «Γιατί η μητέρα του τον απείλησε ότι θα σου κάνει τη ζωή κόλαση. Ότι θα σου έπαιρνε τα παιδιά. Ότι θα σε διέλυε. Ο Ανδρέας έφυγε για να αποκτήσει δύναμη. Ελένη. Για να γίνει κάποιος. Για να γίνει αρκετά ισχυρός ώστε να αντιμετωπίσει τη μητέρα του και να σε προστατέψει εσένα και τα παιδιά του. Πίστευε ότι έτσι θα σε προστάτευε. Ότι θα μπορούσε να σου προσφέρει μια καλύτερη ζωή, χωρίς τον εφιάλτη της μητέρας του». Η Ελένη την κοίταξε, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. Όλα όσα νόμιζε ότι ήξερε, ανατράπηκαν. Ο πόνος της δεν ήταν πια μόνο για την εγκατάλειψη, αλλά για την παρεξήγηση, για την αλήθεια που είχε μείνει κρυμμένη. Όλα αυτά τα χρόνια, ψιθύρισε. Ναι. Όλα αυτά τα χρόνια πάλευε. Δεν έπαψε ποτέ να σε ψάχνει. Δεν έπαψε ποτέ να σε αγαπάει, είπε η Σοφία. Η σχέση μας ήταν ένα πρόσχημα για να έρθει κοντά στην οικογένεια της μητέρας του, να αποκτήσει την επιρροή που χρειαζόταν. Τώρα είναι πλέον ισχυρός. Τώρα μπορεί να τους αντιμετωπίσει. Η σιωπή ανάμεσα στην Ελένη και τη Σοφία διακόπηκε μόνο από τα γέλια των παιδιών που έπαιζαν ανέμελα. Η Ελένη άρχισε να βλέπει τον Ανδρέα με άλλο μάτι. Η εικόνα του κακού Ανδρέα άρχισε να διαλύεται, αντικαθιστόμενη από την εικόνα ενός άντρα που είχε κάνει μια λάθος επιλογή, βασισμένη στον φόβο και την αγάπη. Αλλά η σκιά της μητέρας του παρέμενε. Ήταν αρκετό αυτό για να το συγχωρέσει? Η καρδιά της ήταν ακόμα πληγωμένη. Η επόμενη μέρα ήταν μια μέρα που η Ελένη δεν θα ξεχνούσε ποτέ. Καθώς προσπαθούσε να βάλει σε τάξη τις σκέψεις της, αποφάσισε να πάει τα παιδιά στην πλατεία, ίσως ο καθαρός αέρας να της έκανε καλό. Όμως, η ατμόσφαιρα ήταν ηλεκτρισμένη. Ο Ανδρέας ήταν εκεί, στην πλατεία, με τη μητέρα του και τη Σοφία. Η κυρία Μαρία μιλούσε δυνατά, το πρόσωπό της γεμάτο οργή. «Δεν θα επιτρέψω να καταστρέψεις το όνομά μας για αυτή τη γυναίκα, Ανδρέα», φώναζε. «Μαμά, σε παρακαλώ», είπε ο Ανδρέας, η φωνή του γεμάτη απόγνωση. Η Ελένη προσπάθησε να τους αποφύγει, να πάρει τα παιδιά και να φύγει. Αλλά καθώς απομακρύνονταν, ο Κωστής, το μικρότερο παιδί της, ξέφυγε από την αγκαλιά της. Είδε τον Ανδρέα, τον άντρα που του έφερνε δώρα, τον άντρα που είχε μάθει να αποκαλεί «Κύριο Ανδρέα». Και με όλη του την αθωότητα, με όλη του τη λαχτάρα, φώναξε δυνατά «Μπαμπά! Σε περίμενα τόσο πολύ». Η φωνή του μικρού Κωστή ακούστηκε σαν κεραυνός μέσα στην ησυχία. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν προς το μέρος του. Ο Ανδρέας πάγωσε. Το πρόσωπο του άλλαξε, γεμάτο πόνο, έκπληξη και μια βαθιά, απερίγραπτη ενοχή. Η κυρία Μαρία σοκαρίστηκε. Το πρόσωπό της έγινε χλωμό.
Οι χωρικοί σιώπησαν. Η Ελένη ήταν συντετριμμένη. Το παιδί της είχε μόλις εκθέσει την πιο μεγάλη, την πιο επώδυνη αλήθεια. Ο Ανδρέας, βλέποντας τον Κωστή να τρέχει προς το μέρος του, δεν άντεξε. Έπεσε γονατιστός στο χώμα, τα χέρια του κάλυψαν το πρόσωπό του και άρχισε να κλαίει. Οι λυγμοί του ακούστηκαν δυνατά, αναμεμειγμένοι με τη σκόνη του δρόμου, με τον ήχο των παιδικών πατημάτων. Το παιδί του, η αθωότητά του, είχε σπάσει κάθε άμυνα που είχε χτίσει. «Μπαμπά», φώναξε ο Κωστής, πέφτοντας στην αγκαλιά του Ανδρέα. Ο Ανδρέας τον αγκάλιασε σφιχτά, τα δάκρυά του έπεφταν στα μαλλιά του μικρού του γιου. Ήταν μια εικόνα απόλυτης κατάρρευσης, απόλυτου πόνου. Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυά της να κυλούν. Πώς μπορούσε κανείς να αγνοήσει αυτόν τον πόνο? Την αλήθεια που ξεστομίστηκε από ένα παιδικό στόμα. Ο σιωπηλός ήλιος του μεσημεριού έκαιγε τη σκηνή, κάνοντας τα πάντα να μοιάζουν πιο σκληρά, πιο αληθινά. Η κυρία Μαρία στεκόταν εκεί, αμήχανη, το πρόσωπο της γεμάτο σοκ και ντροπή. Το βράδυ, το μικρό σπίτι της Ελένης φωτιζόταν μόνο από το φως του φεγγαριού. Ο Ανδρέας ήταν στην αυλή της, καθισμένος σε ένα σκαμνί, το κεφάλι του σκυμμένο. Τα παιδιά κοιμόντουσαν αθώα μέσα, χωρίς να γνωρίζουν το δράμα που εκτιλισσόταν έξω. Η Ελένη στεκόταν απέναντί του, τα χέρια της σταυρωμένα. Η Σοφία παρατηρούσε διακριτικά από μια απόσταση, σιωπηλή. «Ελένη, σε παρακαλώ», είπε ο Ανδρέας, η φωνή του βραχνή από το κλάμα. «Άκουσε με. Για μια φορά. Άσε με να σου εξηγήσω». Η Ελένη αναστέναξε. Ο θυμός της ήταν ακόμα εκεί, αλλά ο πόνος που είχε δει στα μάτια του, η αλήθεια που είχε ακούσει από τη Σοφία, την είχε μαλακώσει. «Όταν η μητέρα μου με απείλησε, όταν μου είπε ότι θα σου έπαιρνε τα παιδιά, ότι θα σε διέλυε, φοβήθηκα», είπε ο Ανδρέας, κοιτάζοντας την Ελένη στα μάτια. «Δεν είχα τίποτα. Ήμουν νέος, άπειρος. Η οικογένειά μου είχε δύναμη, επιρροή. Δεν ήξερα τι να κάνω. Πίστεψα ότι αν έφευγα, αν γινόμουν κάποιος, αν αποκτούσα τη δική μου δύναμη, τότε θα μπορούσα να σε προστατέψω. Να σας προστατέψω όλους». Τα λόγια του έβγαιναν από την καρδιά του, γεμάτα ειλικρίνεια και μετάνοια. «Ήταν η μεγαλύτερη λάθος απόφαση της ζωής μου. Νόμιζα ότι έκανα το σωστό. Νόμιζα ότι θα επέστρεφα, ισχυρός, και θα σας έπαιρνα κοντά μου. Αλλά ο χρόνος πέρασε. Και η κάθε μέρα ήταν ένας εφιάλτης». Η κυρία Μαρία εμφανίστηκε ξαφνικά στην πύλη της αυλής. «Ανδρέα, μην της δίνεις εξηγήσεις». Αυτή η γυναίκα, άρχισε, αλλά ο Ανδρέας τη διέκοψε. «Μαμά, αρκετά». Η φωνή του ήταν σταθερή, γεμάτη αποφασιστικότητα. «Αρκετά. Δεν θα το ανεχτώ άλλο. Ελένη, εγώ σε αγαπούσα. Και ποτέ δεν σταμάτησα να σε αγαπάω. Έκανα λάθη, μεγάλα λάθη. Ήμουν αδύναμος. Φοβήθηκα». Η Σοφία, που στεκόταν λίγο πιο πίσω, επιβεβαίωσε με ένα νεύμα. «Όλα αυτά που λέει είναι αλήθεια, Ελένη». Τον βοήθησα να χτίσει την επιχείρησή του, την περιουσία του, με έναν και μοναδικό σκοπό, να επιστρέψει εδώ, να διεκδικήσει την οικογένειά του. Η Ελένη ένιωσε έναν κόμπο στο λαιμό της. Ο φόβος της μητέρας του, η δική του αδυναμία να επικοινωνήσουν, όλα αυτά οδήγησαν στη τριετή διάσταση. Η αλήθεια ήταν σκληρή, αλλά και λυτρωτική. Ο Ανδρέας έκανε ένα βήμα προς το μέρος της. Έπεσε γονατιστός μπροστά της, ακριβώς όπως είχε κάνει και μπροστά στον Κωστή. «Ελένη, σε παρακαλώ. Δώσε μου μια δεύτερη ευκαιρία. Να γίνω ο σύζυγος που σου αξίζει, ο πατέρας που αξίζουν τα παιδιά μας. Σε παρακαλώ. Συγχώρεσέ με». Ο ήχος της θάλασσας στο βάθος ήταν το μόνο που ακουγόταν. Η Ελένη τον κοίταξε, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. Η καρδιά της ήταν ένα κομμάτι, ανάμεσα στην οργή και την τρυφερότητα. «Χρειάζομαι χρόνο, Ανδρέα», είπε, η φωνή της μόλις ακουστεί. «Χρειάζομαι χρόνο για να το σκεφτώ. Για τα παιδιά μας». Ο Ανδρέας την κοίταξε με αγωνία, αλλά δεν είπε τίποτα. Σεβάστηκε την επιλογή της. Η κυρία Μαρία, αμήχανη, απομακρύνθηκε σιωπηλά. Η Ελένη ζήτησε χρόνο, αφήνοντας τον Ανδρέα με την αγωνία. Θα τον συγχωρούσε. Θα μπορούσε να ξεπεράσει τον πόνο της. Οι επόμενες εβδομάδες ήταν γεμάτες αλλαγές. Ο Ανδρέας παρέμεινε στο χωριό, κάνοντας ομικρόν με τόνο τι μπορούσε για να κερδίσει την εμπιστοσύνη της Ελένης. Περνούσε χρόνο με τα παιδιά, έπαιζε μαζί τους, τους διάβαζε παραμύθια.
Η υπομονή του ήταν ατελείωτη. Η κυρία Μαρία, μετά την κατάρρευση του Ανδρέα και την αποκάλυψη της αλήθειας, ήταν σε μια κατάσταση εσωτερικής πάλης. Η αμηχανία της ήταν εμφανής. Άρχισε να επισκέπτεται την Ελένη, αρχικά με δικαιολογίες, μετά με μικρά δώρα για τα παιδιά. Η Ελένη την αντιμετώπιζε με ευγένεια, αλλά η ανασφάλεια της ήταν ακόμα εκεί. Ένα μεσημέρι, όλη η οικογένεια συγκεντρώθηκε στο οικογενειακό τραπέζι της Ελένης. Ο Ανδρέας, η Ελένη, τα παιδιά και η κυρία Μαρία. Η ατμόσφαιρα ήταν αρχικά τεταμένη, αλλά τα παιδικά γέλια κατάφερναν να τη χαλαρώνουν. Ο Γιώργος και ο Κωστής μιλούσαν ασταμάτητα, γεμάτοι χαρά. Ο Κωστής, με όλη του την αθωότητα, κοίταξε την κυρία Μαρία. «Γιαγιά, γιατί δεν συμπαθούσες τη μαμά?» ρώτησε. Η ερώτηση του παιδιού έπεσε σαν βόμβα. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Η κυρία Μαρία πάγωσε. Το πρόσωπό της άλλαξε χρώμα. Κοίταξε την Ελένη, μετά τον Ανδρέα, μετά τα αθώα μάτια του Κωστή. Η αλήθεια, που ξεστομίστηκε από το εγγόνι της, ήταν συντριπτική. Τα δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπο της κυρίας Μαρίας. Δεν τη συμπαθούσα», είπε, η φωνή της τρεμάμενη. «Ήμουν τυφλή. Ήμουν υπερόπτης. Πίστευα ότι η καταγωγή της, η απλότητά της, δεν ήταν αρκετή για το γιο μου. Ήμουν ανόητη. Με συγχωρείς, Ελένη. Με συγχωρείς για όλα». Η κυρία Μαρία έπιασε τα χέρια της Ελένης, κλαίγοντας. «Συγχώρεσέ με. Ήμουν κακιά. Έκανα λάθη. Δεν ήξερα τι έκανα». Η Ελένη ένιωσε μια ζεστασιά να διαπερνά την καρδιά της. Η συγγνώμη της κυρίας Μαρίας ήταν ειλικρινής, αληθινή. «Σας συγχωρώ, κυρία Μαρία», είπε η Ελένη, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. Ήταν η αρχή μιας πλήρους οικογενειακής συμφιλίωσης. Η κυρία Μαρία την αγκάλιασε σφιχτά. «Είσαι η κόρη μου», ψιθύρισε. Το τραπέζι γέμισε ξανά με γέλια και συζητήσεις, αλλά αυτή τη φορά ήταν γέλια αληθινά, γεμάτα αγάπη και συγχώρεση. Η Ελένη ένιωσε ότι ένα μεγάλο βάρος είχε φύγει από τους ώμους της. Αλλά υπήρχε ακόμα μια κρυφή αλήθεια που θα άλλαζε τα πάντα. Λίγες μέρες αργότερα, η Σοφία ζήτησε να μιλήσει ιδιαιτέρως με τον Ανδρέα. «Ανδρέα, βρήκα τη βιολογική μητέρα της Ελένης», είπε. Ο Ανδρέας την κοίταξε με έκπληξη. Η Ελένη δεν γνώριζε ποτέ τους βιολογικούς της γονείς, μεγαλώνοντας σε ορφανοτροφείο. «Είναι μια γυναίκα, η κυρία Άννα, που ζει σε ένα απομακρυσμένο χωριό. Με αναζητούσε επί χρόνια. Έχει μια ιστορία να πει». Ο Ανδρέας μετέφερε την πληροφορία στην Ελένη. Η Ελένη αρχικά σοκαρίστηκε, ένιωσε ανασφάλεια, αλλά τελικά η περιέργεια και η ανάγκη να μάθει την αλήθεια υπερίσχυσαν. Αποφάσισε να τη συναντήσει μόνη της. Η συνάντηση ήταν συγκλονιστική. Σε ένα μικρό, παραθαλάσσιο καφενείο, η κυρία Άννα, μια γυναίκα με βαθιές ρητίδες και μάτια γεμάτα πόνο, της εξήγησε τους λόγους της εγκατάλειψης. «Ήμουν πολύ φτωχή, Ελένη μου. Δεν είχα τίποτα. Ο άντρας μου με εγκατέλειψε. Η κοινωνία με απέρριψε. Δεν μπορούσα να σε μεγαλώσω. Νόμιζα ότι θα είχες μια καλύτερη ζωή χωρίς εμένα. Με συγχωρείς, παιδί μου. Με συγχωρείς για όλα». Τα λόγια της κυρίας Άννας ήταν γεμάτα μετάνοια και αγάπη. Η Ελένη, μέσα στα δάκρυά της, την αγκάλιασε. Την συγχώρεσε. Την αλήθεια για την καταγωγή της. Μια νέα πληγή που άρχισε να κλείνει. Η οικογένεια του Ανδρέα, πλέον ενωμένη και πλήρης, αποφάσισε να βοηθήσει την κυρία Άννα. Της βρήκαν ένα καλύτερο σπίτι, της προσέφεραν στήριξη. Η Ελένη ένιωσε μια γαλήνη και πληρότητα που δεν είχε νιώσει ποτέ. Μια μέρα, ο Ανδρέας την πήρε σε ένα μικρό κτήμα με ελιές, με θέα στον κόλπο. Ήταν το μέρος όπου είχαν βρεθεί την πρώτη φορά που είχαν γνωριστεί, πριν χρόνια. «Ελένη», είπε ο Ανδρέας, γονατίζοντας μπροστά της, κρατώντας ένα μικρό κουτί με ένα δαχτυλίδι. «Με συγχώρεσες. Μου έδωσες μια δεύτερη ευκαιρία. Μου χάρισες ξανά την οικογένειά μου. Θέλεις να με παντρευτείς? Να ανανεώσουμε τους όρκους μας, αυτή τη φορά, για πάντα». Τα παιδιά, που είχαν κρυφτεί πίσω από τις ελιές, άρχισαν να χειροκροτούν. Η Ελένη χαμογέλασε μέσα στα δάκρυά της. «Ναι, Ανδρέα. Ναι». Η αγάπη τους, πιο δυνατή από ποτέ, επισφραγίστηκε με ένα φιλί, κάτω από το ζεστό ήλιο της Ελλάδας, με τη θάλασσα να τους τραγουδάει τη δική της μελωδία.
Η ιστορία ολοκληρώθηκε με την εικόνα της ευτυχισμένης οικογένειας, της Ελένης, του Ανδρέα, του Γιώργου, του Κωστή, της κυρίας Μαρίας και της κυρίας Άννας, όλοι μαζί, σε μια παραλία, χτίζοντας έναν πύργο στην άμμο. Τα κύματα έσκαγαν απαλά στην ακτή, το χρυσό φως του ηλιοβασιλέματος τύλιγε τους όλους σε μια ζεστή αγκαλιά. Τα αποτυπώματα των ποδιών του στην άμμο ήταν το σύμβολο της οικογένειας που είχαν χτίσει μαζί, του σπιτιού που είχαν ξαναβρει. Η ζωή τους θα ήταν πλέον χωρίς προβλήματα. Κανείς δεν ήξερε. Αλλά η ευτυχία, είχαν μάθει, ήταν μια επιλογή, όχι η απουσία προβλημάτων. Ήταν η επιλογή να αγαπάς, να συγχωρείς, να χτίζεις ξανά, ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα. Πώς σας φάνηκε αυτή η ιστορία αγάπης, συγχώρεσης και δεύτερων ευκαιριών? Πιστεύετε κι εσείς ότι η αγάπη μπορεί να νικήσει κάθε εμπόδιο? Πόσο μακριά θα πηγαίνατε για την οικογένειά σας και πώς θεραπεύονται οι πληγές του παρελθόντος? Μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια. Και αν σας συγκίνησε η ιστορία μας, κάντε like και subscribe για περισσότερες τέτοιες αφηγήσεις. Μοιραστείτε τη με όσους αγαπάτε, γιατί ίσως κάποιος άλλος χρειάζεται να ακούσει αυτή την ιστορία για να ξαναβρει την ελπίδα.